καταστατηγώντας μας προφανώς τις ιδέες που την πονάνε, που βγήκαν, μας εξοργίζει πραγματικά αυτή η κυβέρνηση και το τοπικό κράτος που παίρνει αυτή την επιλογή αυτή τη στιγμή. Νομίζουμε πως μας κοροϊδεύουν μέσα στην ούρη μας, όταν μόλις τώρα εδώ πέρα ο εκπρόσωπος της αστυνομίας μας είπε ότι δεν γίνεται από ό,τι φαίνεται για λόγους πανδημίας, αλλά για λόγους ότι έχει απαγορευτεί οποιαδήποτε συγκέντρωση. Γιατί μάλλον αυτό φοβούνται. Προφανώς φοβούνται την οργή του λαού πανελλαδικά, γιατί η πολιτική τους είναι εξοντοτική. Βρήκαν αφορμή την πανδημία αυτή τη στιγμή για να αλλάξουν τους τρόπους που εργαζόμαστε, για να αλλάξουν τρόπους που θα διεκδικούμε απέναντι στον εργοδότη μας ή στο ίδιο το κράτος. Έχουν καταστρέψει με την πολιτική τους όλα αυτά τα χρόνια την υγεία και την παιδεία, και αυτή τη στιγμή, το τελευταίο εξάμηνο που μας λένε ότι υπάρχει πανδημία, δεν έχουν πάρει το παραμικρό. Η περιοχή μας αυτή τη στιγμή έχει τεράστιο πρόβλημα στο νοσοκομείο και δεν έχει γίνει μια πρόσκληση γιατρού ούτε οτιδήποτε. Τα λεφτά όμως ξέρουν πολύ καλά να τα δίνουν και στα ΜΜΕ και στις τράπεζες και στους φίλους τους που κάνουν μάσκες και προγράμματα κατάρτισης, αλλά δεν ξέρουν προφανώς να προφυλάξουν τίποτα. Και αυτή τη στιγμή το αποδεικνύουμε το χειρότερο τρόπο. Έρχονται να συλλάβουν ανθρώπους που βγήκανε για να μιλήσουν για τις ιδέες τους. Μας το επιβεβαίωσε ο ίδιος ο κύριος εκεί πέρα, δεν γνωρίζω το όνομά του. Μας είπε ότι δεν γίνεται για την πανδημία, απαγορεύονται οι συγκεντρώσεις από όλους μας. Αυτό είναι.